Τώρα θα σας πάω σε ένα θέμα που θα γίνει πολύ επίκαιρο και η ψηφιακή Ελλάδα πρώτη πήγε και το ανίχνευσε. Ποιο είναι αυτό? Το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Τι είναι το ηλεκτρονικό τσιγάρο? Σε λίγο, φίλες και φίλοι, δεν θα μπορείς να καπνίσεις πουθενά. Υπάρχει ένας πιο υγιεινός τρόπος από το τσιγάρο, το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το οποίο λειτουργεί με περίεργο τρόπο. Είναι ένα μηχάνημα, ουσιαστικά γκατζετάκι είναι, το οποίο δίνει δυνατότητες στο χρήση του, ώστε να μπορεί να είναι σε χώρο που απαγορεύεται το κάπνισμα, αλλά κυρίως στο να παθαίνει μικρότερη ζημιά. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα από το παραδοσιακό τσιγάρο και ο πρώτος λόγος και κύριος που το κάνει ένα διαφορετικό είναι ότι δεν ανάβει. Δεν χρειάζεται φωτιά για να ανάψει και δεν περιέχει καπνό με την παραδοσιακή του έννοια. Αποτελείται από 3 μέρη, όπως μπορείτε να δείτε και εδώ, δηλαδή είναι η μπαταρία, είναι το φίλτρο και μεταξύ αυτών υπάρχει ένα άλλο εξάρτημα που είναι και όλη η μαγεία της λειτουργίας του ηλεκτρονικού τσιγάρου, που είναι ο ατμοποιητής. Η μπαταρία δίνει ρεύμα στον ατμοποιητή και αυτός με τη σειρά του βγάζει, ατμοποιεί μέρος του υγρού που περιέχεται στο φίλτρο. Είναι ασφαλές για το περιβάλλον, διότι δεν μολύνει, δεν υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιάς και μπορούμε να καπνίσουμε και συνέχεια να το βάλουμε στην τσέπη μας. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο πάνω απ' όλα δεν περιέχει πίσα, που είναι ο πάρα πολύ σημαντικός παράγων καρκινογένεσης. Δεν περιέχει μονοξίδιο του άνθρακα και δεν περιέχει πάρα πολλά άλλα χημικά που περιέχονται στα παραδοσιακά τσιγάρα. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο απευθύνεται, σύμφωνα με την εμπειρία που έχουμε εδώ και 1 χρόνο τουλάχιστον που είμαστε στην αγορά, αλλά και σύμφωνα με τις εμπειρίες άλλων στο εξωτερικό όλα αυτά τα χρόνια, γιατί δεν είναι καινούργια ιστορία, είναι τουλάχιστον 3 ετών ιστορία. Απευθύνεται σε πολύ συνειδητοποιημένους καπνιστές. Καταρχήν δεν απευθύνεται στους νέους ανθρώπους με την έννοια ότι δεν γνωρίζουν καν τι είναι το κάπνισμα, πόσο καπνίζουν και όλα αυτά. Απευθύνεται όμως σε ανθρώπους που θέλουν να το μειώσουν, θέλουν να το κόψουν ενδεχομένως ή θέλουν να αλλάξουν τον τρόπο καπνίσματος. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν κρύβει κανέναν κίνδυνο για το παθητικό καπνιστή και είναι το προϊόν αυτό που επιτέλους διαγράφει από το λεξιλόγιο και από την όλη κοινωνική συμπεριφορά μας τη λέξη παθητικό κάπνισμα. Δεν υπάρχει παθητικός καπνιστής. Ο λόγος είναι ότι δεν μυρίζει, ο λόγος είναι ότι δεν είναι καπνός, είναι ατμός και κατά συνέπεια διασπάται πάρα πολύ γρήγορα στην ατμόσφαιρα. Ένας καπνιστής παραδοσιακών τσιγάρων το πρωί, πριν το πρώτο τσιγάρο της ημέρας, εκπέμπει 9 μικρογραμμάρια μονοξυδίου του άνθρακα. Κάνοντας το πρώτο τσιγάρο της ημέρας και έχοντας τελειώσει με αυτό, εκπέμπει 14 μικρογραμμάρια μονοξυδίου του άνθρακα. Αντίστοιχα, ένας καπνιστής και χρήστης μάλλον ηλεκτρονικού τσιγάρου, το πρωί εκπέμπει 1,5 μικρογραμμάριο μονοξυδίου του άνθρακα και στη συνέχεια μετά το πρώτο άτμισμα ηλεκτρονικού τσιγάρου της ημέρας συνεχίζει να εκπέμπει 1,5 μικρογραμμάριο μονοξυδίου του άνθρακα. Συνεπώς τα συμπεράσματα είναι δικά σας.